Είναι η ώρα που θα ελεγχτούν οι βίζες. Εδώ λοιπόν θα γίνεται ο διαβατηριακός έλεγχος. Και είναι έτοιμοι για χορούς, όπως βλέπετε. Είναι η πρώτη προσέγγιση του πλοίου από το Τσανάκαλε, μία προσπάθεια κοινή που τελεσφόρησε. Πίστεψε αρκετός κόσμος σε αυτή την προσπάθεια, εργάστηκε ο κύριος Έπαρχος, εργάστηκε η Ένωση Ξενοδόχων, τα καταλύματα, ο Δήμος, το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο, όλες οι εμπλεκόμενες υπηρεσίες, η αστυνομική αρχή, το τελωνείο. Αντιλαμβάνεστε ότι ήταν ένα νέο εγχείρημα για τον τόπο. Προσδοκούμε ότι θα ανοίξει η αγορά με το Τσανάκαλε, ότι θα ωφεληθούν και θα δοθούν ευκαιρίες στην εστίαση, στον τουρισμό, στον εμπορικό κόσμο και για τις δύο πλευρές, δηλαδή και για